Περίμενε να ξυντηθώ. Τώρα βρισκόμαστε στον χιλικό κοτσάτοδρόμιο του Παϊκονούρ. Πότε τους μάχετε στρουμπωμένος, δεν ξέρουμε να μου κάνει. Μας κοφτεί, γεια σας. Θέλουμε το βόρπερ του κυρίου ποτούν του ποτούν του δάμε. Και τα άλλα τα βόρπερ. Και τα άλλα βόρπερ. Τι έχετε να πείτε για τη σημερινή ημέρα? Είναι πολύ ωραία, είναι πολύ δροσερά και μερικοί από εμάς κοιμούνται. Ας τα μωρά να κοιμούν. Ας τον να πάρει το. Εσύ κύριε Χάρη, τι έχετε να πείτε για τη σημερινή ημέρα? Πολύ ωραία, πολύ καλά. Όλα τα παιδιά μας. Όλα καλά. Πήγαμε τζάψα. Επίτησεν τα, τι επίτησεν τα? Τι επίτησεν? Τι κάνεις τώρα εσύ τζάμι? Τι κάνεις? Βάλτε βενζίνα του μπε. Χρειάζεται και βενζίνα να γυρίσει. Είναι πολύ ωραίο. Ήταν πετρόλα όλα, αν πα κρύβος, είναι και βάλαμε βενζίνα. Και θα πέσει και χώρος του τώρα πέ? Α, πού πάρεις να μπω φέρε. Γάμο το εξύπνησε μου. Ήταν να κάνουμε χάζι. Νησταμένα παιδιά μας. Άντε ξαναγύρε. Γύρε να γίνει. Αμάν παπά. Κοστάει και να γίνει πως. Τι ποσταμένος είναι? Τι εγάμες πάλι? Είναι εγάμες. Πρέπει να παίξεις μουτσον καλό. Έκλεισε μπόιλι. Είναι κλείσε μπόι. Εδώ βλέπουμε το αλεμιστηρούδι το καινούριο. Είναι το νέο το αλεμιστηρούδι το καινούριο. Άντε δεν ξεκινάει καμιά μηχανή να κάνει βουρρου να μην μου γίνεται. Ο Χάρης πρώτος. Να μου επειδή είναι πιο μεγάλος κοινός. Περίμενε να έρθω από εκεί να μου εξηγήσει να μου κάνεις ρε Χάρη. Διότι να μπούμε στο YouTube, να σας βάλω μες στο YouTube τώρα, πώς να ξεκινάτε μηχανή του πέ. Άντε, έλα, άντε, κλικ, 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 κλικ. Ωραία μπούστη μου. Τι κάνεις εδώ? Και τραβάς τώρα, τι κάνεις? Άντε καλό είναι. Πώς θέλει να πάει. Γιατί τον τζιζείς? Άτσα καλά τα ρίξτα. Μυρίζει. Μυρίζει νήτρος. Απλά σου εγώ, Χαρή. Πέρα εγώ. Άλλα τώρα. Πες σου να να τσεκάρα ρίτραξ ρε, σου βάζει να πετάσεις ρε. Να πω, πάει. Οτό. Με λάρεις έτσι, πιάνω σε τώρα, τραβώ σου την τώρα. Ναι, τραβώ σου την. Μην απομακρύνεσαι γλυόρα γλυόρα. Πάρε μου ποτέ να το σηκώσεις. Χα! Τι γάμνεις τώρα? Λάλε μας τι γάμνεις. Άντε και να λείψει η μπαταρία του πέ. Εν και χώρο άμενε μέσα.
Έλα. Α, τώρα είναι σηκώσαμε το. Πάμε για δεύτερον τώρα. Πάμε να σηκώσουμε το δεύτερον τώρα. Περίμενε, να που θέλει. Να που θέλει. Α, here is coach. What do I wait? Δεν βλέπω τίποτε. Άντε κότσο. Τι να κάνει. Τι εγκάμνει. Εμάς και να λείψει η μπαταρία του πέ. Και μισή ώρες πόν το βίντεο. Άντε που δάμε θα στην πιάνω ούλοι. Άντε κότσο του πέ. Ναι. Αμαμαμαμ, επήρε ο πελάς. Τι κάνεις τώρα κότσο σου. Εξήνε μου κότσο. Άντε κάμε εσύ ο γύρον του θριάμβου. Avete gallo pacicchiore. Guarda quello fa. Πού είσαι ρε κότσο. Πού είσαι ρε. Εν το πιάτο το Η μάνα είχε πολύ αποστάση. Χάγε και όλο πάστο. Πού είσαστε. Στο γαμόζι στο ρεύο. Το έναν έρεξε. Εσύ που είσαι. Και το δεύτερο, έλα πιο κοντά. Yes! Και λόγου πας.